Αγαπημένες μου, γεια σας. Σήμερα θα σας δείξω πως με ένα ρούζ μπορούμε να βάψουμε τα μάτια μας. Να το βάλουμε βέβαια σαν ρούζ, να το βάλουμε και σαν κραγιόν. Εγώ σήμερα θα βαφτώ με τη Sephora αυτό εδώ πέρα το blush. Έχει μέσα αυτό το κρεμώδες, αυτά τα δύο είναι πούδρα, αυτό εδώ πέρα λίγο γυαλίζει. Και θα σας δείξω τι θα κάνω. Με ένα πινέλο βάζω το ρούζ μου. Το μπονάρω πάλι σιγά σιγά. Τώρα παίρνω ένα πινέλο και βάφω το μάτι με την κρεμόδης πάλι από πάνω. Με ένα άλλο πινέλο παίρνω τώρα την πούδρα και το βάζω και αυτό λίγο πιο πέρα, όμως έχει πάει λίγο από πάνω, το πειράζει, και το βάζουμε και πάνω από το κρεμώδης, γιατί έτσι το φιξάρουμε και κρατάει πολύ περισσότερες ώρες. Τώρα πάλι θα πάρω ένα άλλο πινέλο και το βάζω εκεί στο που γυαλίζει. Αυτό είναι. Τώρα θα πάρω πάλι να το ταμπονάρω για να δείξει ομοιόμορφα. Και θα πάρω τώρα πάλι πότε έβαλα την κρέμα, τώρα θα βάλω την πούδρα, να το φιξάρω όπως έβαλα και εδώ πέρα, και τώρα στο τέλος θα βάλω αυτό εδώ πέρα που γυαλίζει λίγο και σαν highlighter, έτσι λίγο εδώ πέρα. Λοιπόν, με το μολύβι που έχω βάλει στα χείλη μου θα κάνω τώρα και λίγο, θα δώσω λίγο ένταση στα μάτια. Λοιπόν, έχω βάλει με το μολύβι και λίγο επάνω στα μάτια, να δώσω λίγο πιο ένταση. Και τώρα θα πάρω μια μάσκαρα για να κάνω τα ματόκλαδά μου. Έχω βάλει και τη μάσκαρά μου. Θα κάνω με τα χείλη. Τα πάνω τα έχω κάνει ήδη. Τώρα θα πάρω αυτό εδώ πέρα που γυαλίζει και να το φιξάρω με έτσι, γιατί είναι μπούδρα. Και αυτό ήταν όλο. Πώς σας φαίνεται, αγαπημένες μου? Θα το κάνατε?